Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε πώς θα παρουσιάσουμε στο πιάτο τις βίδες με τις ελιές. Καταρχήν, όπως έχουμε πει, ανοίγουμε πάντα τη συσκευασία και μετά τη βάζουμε στο φούρνο μικροκυμάτων για 1,5 λεπτό. Εδώ για να κερδίσουμε χρόνο έχουμε ήδη ζεστάνει ένα τεμάχιο. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν τις βίδες και παίρνουμε ένα κουτάλι. Τις ανακατεύουμε λίγο για να πάει παντού η σάλτσα μας, έτσι όπως είναι ωραία και ζεστή, και συνέχεια τις τοποθετούμε προσεκτικά στο κέντρο του πιάτου, με τη βοήθεια του κουταλιού. Για να το διακοσμήσουμε λοιπόν το πιάτο μας, θα χρησιμοποιήσουμε λίγο μαρουλάκι, ένα φύλλο, θα το βάλουμε στην άκρη του πιάτου και μέσα θα βάλουμε 2 καροτάκια. Στη συνέχεια θα πάρουμε λίγο τυρί, παρμεζάνα και θα τρίψουμε από πάνω. Και το πιάτο είναι έτοιμο.